Χρησιμοποιούν το όνομά σας και μιλάνε για κούρεμα. Κοιτάξτε, ναι, αυτό το πρωί που είμαι ενήμερη για το θέμα αυτό, ότι έχει κυκλοφορήσει έναν κακόβουλο τηλεφωνικό μήνυμα, SMS σε διάφορους, το οποίο παραπέμπει σε μέναν ως αποστολέα. Καταδικάζω αυτή τη συγκεκριμένη ενέργεια και διαβεβαιώνω ότι δεν έχω καμία σχέση με το εν λόγω μήνυμα και το μήνυμα είναι άκρως παραπλανητικό. Η αστυνομία έχει ήδη βάλει την διερεύνηση της υπόθεσης, διότι την έχω καταγγείλει. Δηλαδή, σε εσάς πώς έφτασαν όλες αυτές οι καταγγελίες, πώς το μάθατε εσείς? Με έχουν ενημερώσει το πρωί μου σε μια συνάντηση και έχω πάρει ένα μήνυμα ότι έχει ληφθεί από ένα συγκεκριμένο πρόσωπο που είναι γνωστός μου το συγκεκριμένο μήνυμα. Και με ρωτούσαν αν είναι δικό μου. Και βεβαίως όχι, δεν ήταν δικό μου, διότι ούτε το τηλέφωνο που γράφει πλάνο είναι γνώστης του τηλεφώνου αυτού, ούτε του περιεχομένου. Αυτό που θέλω να... Δηλαδή πήραν έναν αριθμό, λένε ότι είναι της κυρίας Καλογύρου αυτός ο αριθμός και γράφουν μήνυμα ότι έρχεται κούρεμα, σωστά? Γράφουν ένα μήνυμα προς κάποια κοπέλα και λέει από κάτω ότι έρχεται από τον Ντί Καλογύρου. Οπότε δεν είναι δικό μου όμως το μήνυμα, σας διαβεβαιώνω. Μάλιστα, αυτό είναι ξεκάθαρο. Η αστυνομία τι λέει για όλα αυτά? Η αστυνομία το διερευνά. Θα κοιτάξει όλες τις μέσω της ΣΥΤΑΣ όλα τα μηνύματα που μπορεί να εφήγαν από το συγκεκριμένο τηλέφωνο ή τέλος πάντων αν μπορεί να εντοπίσει το συγκεκριμένο τηλέφωνο. Διότι, όπως ξέρετε, αν κάποιος πάει και αγοράσει κάρτα από MTN ή ΣΥΤΑ από περίπτερα, τότε είναι δύσκολος ο εντοπισμός αυτού που έχει το τηλέφωνο. Δεν έχει περάσει κάποια νομοθεσία που να θεσμοθετεί όταν αγοράζεις κάστα, δίνεις ταυτότητα ή διαβατήριο για να μπορεί να σε εντοπίζει. Είμαστε εδώ με τον πρόεδρο της Επιτροπής Νομικών. Είναι δικό σας το θέμα, κύριε Γεωργίου? Όχι, πρόεδρος της Επιτροπής Νομικών δεν είναι. Με συγχωρείτε, της Επιτροπής Ελέγχου. Ελέγχου, μάλιστα. Είναι δικό σας θέμα. Τέθηκε αυτό το θέμα σε συζήτηση στην Επιτροπή Ελέγχου από τον συνάδελφο τον Άγγελο τον Βότση. Μάλιστα. Σχετική πρόταση νόμου ούτως ώστε η αγορά τηλεφωνικής κάρτας